από εμάς. Στην φάση δίνει νέο κόρνερ. Σοφοκλέους εκτελεί, κεφαλιά και γκολ από τον Παπαϊωάννου και πάλι. Μάκης Παπαϊωάννου και πάλι είναι ο σκόρερ. Πανομοιότυπη ίδια φάση, εκτέλεση κόρνερ. Έρχεται από πίσω, πετάγεται, στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. 15 περίπου δευτερόλεπτα πριν τη συντήρηση των 90, 3 θα είναι τα λεπτά. Τουλάχιστον τόσα ήταν μέχρι αυτή τη στιγμή της επίδευξης του γκολ. Να δούμε λοιπόν αν η ΑΕΛ μπορεί σε αυτά τα λεπτά που υπολείπονται να αλλάξει τα σε βάρος του δεδομένα. Η ΑΕΚ είναι πολύ κοντά, αλλά τίποτα δεν την εξασφαλίζει ακόμη από τον πρώτο τίτλο στην ιστορία της. Εδώ θα ξαναδούμε. Εκτέλεση κόρνερ από τον Σοφοκλέους. Ο Μάκης Παπαϊωάννου ούτε αυτή τη φορά προσέχθηκε από την άμυνα της ΑΕΛ. Με δυνατή κοντινή κεφαλιά νικά τον Χρυσοστόμου που δεν μπορούσε να αντιδράσει και του πήγε η μπάλα. Ήταν με πολύ δύναμη. Έφυγε με πολύ δύναμη από το κεφάλι του Παπαϊωάννου. Ο Μάκης Παπαϊωάννου λοιπόν γίνεται για την ώρα το πρόσωπο του αγώνα. 5 θα είναι τα λεπτά, έχω την εντύπωση που δείχνει τώρα. Έγιναν 5 τώρα λοιπόν, ήταν 3 είχαν υποδειχθεί πριν την επίτευξη του γκολ. Να λοιπόν εδώ, φάουλ που σφυρίζει ο κύριος Θεοδότου πάνω στον Κιθεώτη. Βαλιά για τον Πίτα, βγαίνει στη φάση ο Αριστοκλέους και ελέγχει. Θα την πάρει στη γωνιά, κερδίζει και χρόνο. Όχι, έξω, έχει βγει. Έχει περάσει έξω, κόρνερ για την ΑΕΛ. Διαμαρτυρίες από πλευράς ΑΕΚ τώρα. Ότι η μπάλα δεν πέρασε έξω. Ο Καράμπας είναι έτοιμος για την εκτέλεση του κόρνερ. 4 λεπτά συμπληρώνουμε σε λίγο από τα 5 που υπέδειξε ο κύριος Θεοδότη. Φιλανιώτης για τον Καράμπας. Θα κάνει την παλιά. Στο δεύτερο δοκάρι η μπάλα παράλληλα από την εστία έξω. Μεγάλη ευκαιρία. Εδώ η ΑΕΛ μπορούσε να φέρει το παιχνίδι στα ίσα με τον Χριστοδούλου